Γεια σου, είμαι ο Πολύβιος και είμαι βιολόγος αγριής ροής. Έκανα πάντα ό,τι περνούσε από το χέρι μου για να ασχολούμαι με αυτά τα πλασματάκια. Όμως μάντεψε, τελικά έπλεξα με ανθρώπους. Και ενώ όλοι γύρω μου λένε να σκεφτώ έξω από το κουτί, εγώ απλά θέλω να κάνω αυτό το κουτί πράσινο. Πάμε να ετοιμάσουμε τα κοράλια που θα τοποθετήσουμε στο ενεδρείο. Τα πρώτα μου κοράλια είναι αυτά. Την επίοικιά σας παρακαλώ, δεν έχω ξαναχειριστεί κοράλια. Θέλω να αφαιρέσω κάποια κοράλια από το πλακίδιο στα οποία ήρθαν. Θα πάρω μια λεπίδα, θα πιέσω την βάση της κόλλησης, ούτως ώστε το κοράλι τελικά μαζί με την βάση της κόλλησης να αποκολληθεί από το πλακίδιο για να μπορέσω να το κολλήσω όπου θέλω εγώ σε το βράχο. Στη φωτογραφία βλέπουμε το αποτέλεσμα, το οποίο θέλω να είναι όσο πιο φυσικό γίνεται, δηλαδή να μην είναι αντισθετικό να βλέπω το δίσκο με τον οποίο ήρθε το κοράλι και να μην απολαμβάνω τελικά το κοράλι. Όσον αφορά τώρα τους πράσινους πολύποδες, το GSP το αγαπημένο, η αλήθεια είναι ότι απλά παίρνω το κοράλι και το τραβάω αποφασιστικά αλλά μαλακά μέχρι να κοπεί σε μικρότερα κομμάτια που να με βολέψουν. Λοιπόν, τώρα ό,τι δουλειά μπορώ να κάνω εκτός συνεδρίου θα την κάνω εκτός συνεδρίου για να είναι λίγο πιο εύκολο και για μένα και για τα κοράλια, μην ταλαιπωρούνται τόσο. Θέλω να βάλω την τουμπιφόρα μούζικα, αυτό το κοράλι, πάνω σε αυτήν την πέτρα, ούτως ώστε να τοποθετηθεί ανεξάρτητα κάπου μέσα στον υφαλό μου. Δεν θέλει ιδιαίτερα υψηλή ένταση φωτός η ροή τριγύρω του, οπότε στον πυθμένα θα είναι μια χαρά. Δεν έχω και τόσο μεγάλο ενεδρείο πια. Αυτό που θέλω να τονίσω είναι ότι επειδή πραγματικά είμαι αρχάριος σε όλη αυτή την ιστορία με τον ύφαλο, θέλω ότι μπορώ να είναι ανεξάρτητο να είναι τόσο γιατί αυτό με συμβουλεύουν οι πηγές να κάνω όταν πρόκειται για ένα κοράλι ας πούμε, που είναι ιδιαίτερα επεκτατικό. Αλλά επίσης, σε περίπτωση που κάτι έχει πάει λάθος, π.χ. τώρα με την μπιφόρα μούζικα, να μπορώ να την τοποθετήσω σε ένα καλύτερο σημείο, αν τελικά δεν της αρέσει το σημείο που θα την βάλω. Έχω διάφορες επιλογές, δεν μεγαλώνει ιδιαίτερα γρήγορα, οπότε νομίζω αυτή η πέτρα εδώ που έχει και το κατάλληλο σχήμα θα με βοηθήσει, τουλάχιστον για το πρώτο διάστημα, τον πρώτο χρόνο, ίσως δεν ξέρω, θα μάθω κι εγώ μαζί σας. Είναι και κάποια κομμάτια που έχουν αποκολληθεί, τα οποία θα προσθέσω φυσικά. Είναι εύκολο να αποκολληθούν όπως βλέπετε, οπότε προσπαθώ να την χειρίζομαι όσο πιο ήρεμο μπορώ. Βέβαια αυτό για μένα είναι πολύ δύσκολο, το ήρεμο κομμάτι. Παρόλα αυτά, πάμε να την τοποθετήσουμε. Θα βάλουμε κόλλα στιγμής. Λοιπόν, τώρα δεν ξέρω αν πρέπει να το κάνω αυτό, αλλά θα το δοκιμάσω. Θα κολλήσω μεταξύ τους ούτως ώστε να γίνουν λίγο πιο σταθερά. Είναι ο σκελετός ούτως ή άλλως, δεν πειράζω όντως το κοράλι. Παρότι έχει σκελετό θεωρείται μαλακό κοράλι. Γιατί έχει 6 ακτίνες ο πολύποδας. Τα σκληρά κοράλια έχουν συνήθως 6 ακτίνες. Έχει 8 ακτίνες και τα σκληρά έχουν συνήθως 6. Λοιπόν, πάμε να βάλουμε και τα πολυποδάκια που έχουν πέσει. Εντάξει, δεν θα τα κολλήσω προφανώς στη μεγάλη αποικία, διότι δεν έχω αυτή την ικανότητα. Τα χέρια μου τρέμουν, έχω πάθει τέτοια, οπότε θα τα βάλω μόνα τους λίγο πιο μακριά και θα επεκταθούν μέχρι να συνενωθούν.
Έχω και τις δαχτυλάρες μου μπροστά, δεν ξέρω τι βλέπετε, τι δεν βλέπετε. Αν κάνετε υπομονή μέχρι να κολλήσει όμως. Αν το αφήσω να κολλήσει φυσικά. Λοιπόν, οκ. Τι οκ, τέλος πάντων. Ωραία. Καλό είσαι και έτσι. Πάμε να βάλουμε και το τελευταίο. Έχει λίγο τρομοκρατηθεί, έχει συσταλεί, φυσικά είναι και εκτός νερού, οπότε δεν ξέρω τι περίμενα ότι θα κάνει το κοράλι. Παρ' όλα αυτά θα ηρεμήσει σε λίγο μόλις τοποθετηθεί στο νερό, σε 2 λεπτά. Στο μεταξύ κολλάω εγώ το δέρμα μου, τα χέρια μου, τα πάντα, γιατί αυτό είναι το σωστό να γίνει. Αλλιώς πώς θα αποδείξετε και ένα δουλειά, ρε φίλε. Τι θέλω να κάνω τώρα που θα τα δούμε σε 2 λεπτά. Θα το αφήσουμε αυτό άλλα κάποια ακόμα δευτερόλεπτα εκεί για να ηρεμήσει. Τι θέλω να κάνω. Θέλω να φτιάξω ένα σύστημα που θα βάλω τελικά την ξενία μου. Ένα σύστημα 2 βράχων ουσιαστικά. Αυτό γιατί θέλω να έχω την επιλογή όταν τελικά καλυφθεί να τους σπάσω και να έχω 2 αποικίες τελικά και να το χρησιμοποιήσω κατά δοκούν. Αλλιώς μπορώ να τα αφήσω και ως μία και να τελειώνει η ιστορία εκεί. Η ξενία καλό είναι να είναι σε δικό της βραχάκι γιατί είναι πολύ επεκτατική, όπως και οι πράσινοι πολύποδες, τους οποίους θα αφαιρέσω από εκεί που έχω τοποθετήσει στην προηγούμενη τοποθέτηση, γιατί έχω τρομάξει αρκετά ότι θα μου πειράξουν τα άλλα κοράλια και θα μπουν πάλι μόνοι τους σε κάποιο βραχάκι, πιθανόν αυτό. Θα το δούμε. Λοιπόν, δώστε με ένα λεπτό να φέρω τα άλλα κοράλια. Ωραία, έχει έρθει και η ξενία. Δεν ξέρω αν τελικά τι θέλω εδώ. Έχω αρκετούς πολύποδες εδώ πάνω, έχω 4 μικρές αποικίες ουσιαστικά. Εδώ νομίζω πάει καλύτερα ο πράσινος πολύποδας. Οπότε πάμε λίγο να φτιάξουμε εδώ πέρα το βραχάκι μας. Τώρα δεν θέλω να είναι δομικά ότι καλύτερο έχει γίνει ποτέ, απλά δεν θέλω την ώρα που θα πάω να το μεταφέρω να μου πέσει και να μου διαλυθεί. Ουσιαστικά θα κάτσει στη θέση του και θα μείνει εκεί. Οπότε αυτό προσπαθώ να κάνω. Δεν θέλω να πάρω Νόμπελ πολιτικού μηχανικού. Αν υπάρχει κάτι τέτοιο. Αν δεν υπάρχει, εντάξει παιδιά, ούτως ή άλλως δεν θα το πάρω, οπότε δεν το παλεύουμε. Δεν βλέπετε εδώ πέρα. Ούτε να κολλήσω 2 βραχάκια, δεν ξέρω. Λοιπόν, νομίζω με τόση κόλλα. Άτε, κάνω σωστά τη δουλίτσα σου. Και μέχρι να την κάνεις, ας δούμε με ποια τρόπο θέλουμε να παίρνουμε αυτό. Νομίζω και έτσι είναι μια χαρά, τέλεια, άρα θέλω λίγη κόλλα εδώ, λίγη εκεί. Ξεκάθαρα τα πράγματα. Μην κάνω και διαφήμιση. Θα έπρεπε να τα ψεκάσω τώρα με λίγο νερό να τελειώνουμε, αλλά είπα να μην δημιουργήσω ιστορία. Βέβαια, η ιστορία δημιουργείται από μόνη της. Μέχρι να στεγνώσει αυτό, ας προχωρήσουμε εμείς εδώ, όπου θα βάλουμε τους πράσινους τους πολύποδες, να καλύψουν όλο αυτό το βραχάκι.
Θα βάλω αρκετή κόλλα όπως μπορούμε να δούμε. Υπολογίζω εγώ έξοδο. Όχι, απλά θέλω η επιφάνεια να κολληθεί όσο το δυνατόν καλύτερα γίνεται. Τέλεια. Ας βάλουμε και αυτούς εδώ κάπου. Εκεί που δεν μπορώ να τους κολλήσω βασικά. Πολύ καλή ιδέα. Εξαιρετικός, όπως πάντα. Λοιπόν, αυτό που έχω φτιάξει τώρα είναι απέσιο. Είναι σαν ένας βράχος με φλίχτενες. Έχουν βέβαια τη φήμη τα συγκεκριμένοι πολύποδες ότι πολύ γρήγορα γεμίζουν την επιφάνεια στην οποία ενσωματώνονται ουσιαστικά, επιστρώνονται καλύτερα. Ελπίζω ότι είναι πραγματικές αυτές οι φήμες και δεν θα χρειάζεται να βλέπω και πολύ καιρό αυτό το πράγμα. Ωραία, πάμε να τα τοποθετήσουμε στο ενιδρίο.